Μεζονέτα πολυτελεία στο ελληνικό. Μοναδική ευκαιρία δίπλα στο Μητροπολιτικό Πάρκο, την Παραλιακή. Σε μία από τις πλέον ανερχόμενες περιοχές της Μεσογείου, λίγα μόλις μέτρα από το μεγαλύτερο έργο αστικής ανάπλασης της Ευρώπης, προσφέρεται μια σπάνια κατοικία που συνδυάζει την πολυτέλεια με την ιδανική τοποθεσία. Η κατοικία. Μια σύγχρονη μεζονέτα υψηλής αισθητικής, που ξεχωρίζει για την άνεση, τη λειτουργικότητα και το ιδιαίτερο design της. Στο δώμα δεσπόζει η ιδιωτική πισίνα, με ανεμπόδιστη θέα προς το Μητροπολιτικό Πάρκο του Ελληνικού και το γαλάζιο της θάλασσας, προσφέροντας στιγμές χαλάρωσης και μοναδικό lifestyle. Τοποθεσία. Εφαπτώμενη στο νέο Μητροπολιτικό Πάρκο Ελληνικού, το μελλοντικό πνεύμονα πρασίνου της Αθήνας. Μόλις 3 δρόμους από την Παραλιακή, με άμεση πρόσβαση στις παραλίες, τη μαρίνα και τις μελλοντικές υποδομές του έργου. Λίγα λεπτά από το αεροδρόμιο και το κέντρο της Αθήνας, με εύκολη σύνδεση σε μέσα μεταφοράς και κεντρικούς οδικούς άξονες. Στρατηγικά πλεονεκτήματα. Τοποθεσία υψηλής ζήτησης με διαρκή άνοδο αξιών. Άμεση γειτνίαση με το μεγαλύτερο έργο ανάπλασης της Ευρώπης, εμπορικά κέντρα, καζίνο, πάρκο, πολιτιστική χώρη. Συνδυασμός κατοικίας σου επένδυσης, ιδανικός τόσο για ιδιοκατοίκηση όσο και για μακροπρόθεσμη υπεραξία. Ένα νέο κεφάλαιο πολυτελούς διαβίωσης. Η μεζονέτα αυτή αποτελεί κάτι περισσότερο από κατοικία, είναι μια επένδυση στο μέλλον και μια υπόσχεση για ένα καθημερινό περιβάλλον ποιότητας, άνεσης και κοσμοπολίτικου χαρακτήρα.